Πάμε. Είναι έξω Άγγελος. Είναι έξω Άγγελος. Είναι αλλαγή. Παναγιώτη στον Κυριάκο. Ο Θανάσης. Πίσω στο Σάκη, στο Ζήση. Ξανά ο Σάκης. Στον Παναγιώτη. Πλάγιο. Ο Σάκης κλέβει, ξαναπαίρνει οι αντίπαλοι. Διώχνει ο Βασίλης, ο Παναγιώτης, ο Θανάσης. Με τα χέρια το τέρμα. Ο Ζήσης έχει την μπάλα, προσπαθεί να διώξει. Καθαρίζει ο Σάκης. Κορνέρ. Είναι ο Κυριάκος εκεί. Η όριμη την μπάλα πίσω στην άμυνα. Πιέζει ο Θανάσης. Με τα χέρια ο Παναγιώτης. Στο Θανάση. Στον Κυριάκο. Κυριάκος προσπαθεί να βρει τον Παναγιώτη, δεν τα καταφέρνει. Out. Και διώχνει ο Ζήσης. Σουτ και γκολ. Βασίλης με την μπάλα. Κάνει το λάθος. Out. Κανείς. Πιέζει ο Παναγιώτης. Η μπάλα για τους Πας δε Πας, θα εκτελέσει ο Ζήσης στο πλάγιο. Στο Θανάση. Και πλάγιο για τους Πας δε Πας, ο Κυριάκος. Εκτελεί στο Θανάση, δεν τον βρίσκει, όχι, κόβεται. Έρχεται ο Σάκης. Στο Θανάση. Λάθος πάσα. Ο Ζήσης. Σάκης. Ο Θανάσης έχει την μπάλα. Φάουλ. Σταμάτα. Και ποιος θα εκτελέσει? Ο Θανάσης. Απευθείας. Μπράβο. Και τη διώχνει τερματοφύλακας. Κόρνερ για τους Πας δε Πας. Ο Κυριάκος εκτελεί. Σάκης. Ωραία κεφαλιά, αλλά έδιωξε. Παναγιώτης εκτελεί. Θανάσης.
Πολύ καλό. Ξανά κόρνερ. Παναγιώτης. Δυστυχώς δεν το βρίσκει. Ψηλή μπαλιά. Καθαρίζει ο Σάκης. Μπράβο. Πλάγιο για μας. Ο Σάκης βρίσκει το Θανάση. Στον Κυριάκο. Στον Παναγιώτη. Ο Παναγιώτης είναι μόνος του. Άργησε. Καλή προσπάθεια. Ο Θανάσης. Κόρνερ. Κόβεται στο τέλος. Παναγιώτης. Δεν είναι κανείς εκεί να τον ακουμπήσει. Ψηλή μπαλιά. Ο Κυριάκος έχει την μπάλα. Πλάγιο. Κυριάκος στο Θανάση. Ο Θανάσης κάνει τις τρίπλες, σουτάρει και γκολ. 1-1. Ψηλή παλιά, τίποτα, out. Ο Παναγιώτης δίνει στο Ζήση, στο Σάκη, στο Βασίλη. Κάνει το λάθος και τρώμε το δεύτερο. 1-2. Γίνεται η σέντρα, ο Κυριάκος. Ανεβαίνει ο Κυριάκος, βρίσκει τον Παναγιώτη. Τα κουνάκι δεν τα καταφέρνει. Και πλάγιο για τους όριμους. Ωραία ενέργεια. Στο κέντρο η μπάλα. Ξανά πίσω. Ψηλή παλιά. Out. Η μπάλα στο Κυριάκο. Θανάσης. Καταφέρνει και περνάει. Σουτάρει. Διώχνει στο τέλος το τέρμα. Και διώχνει ο Σάκης. Πάει η μπάλα. Τι κλέβει ο Ζήσης, όχι φάουλ. Ο Ζήσης, ο Κυριάκος. Κόβεται. Εκεί είναι ο Θανάσης για να καθαρίσει. Γύρισε μέχρι πίσω. Κόβεται και ο Θανάσης και out για μας. Και πλάγιο για μας. Θα εκτελέσει ο Κυριάκος. Δίνει πάσα, όχι, δεν τα καταφέρνει. Κυριάκος πάλι. Παναγιώτης ψηλή, για κεφαλιά όχι. Ο Θανάσης τρέχει και δεν την πρόλαβε. Πάμε πλάγιο τους όριμους. Ακάλυπτος ο παίκτης. Σώζει ο Παναγιώτης. Πάμε πίσω. Και τον κόβει ο Κυριάκος στο Θανάση. Ο Θανάσης προσπαθεί να περάσει. Δίνει την πάσα στον Παναγιώτη. Ο Πάνος ξανά στο Θανό. Βασίλης. Ψηλά. Βασίλης πάλι. Είναι ο Σάκης εκεί να καθαρίσει.
Θα εκτελέσει ο Θανάσης. Βρίσκει τον Κυριάκο. Σουτάρει Κυριάκος πάνω στα σώματα. Και την κλέβει ο Θανάσης. Ζητάει φάουλ, αλλά ο διαιτητής δεν δίνει. Διακοπή. Πρέπει να χτύπησε. Κλέβει ο Θανάσης, δίνει την πάση στον Κυριάκο, σουτ. Σώζει ο τερματοφύλακας πάλι. Άλλη μια χαμένη ευκαιρία. Εκτελεί ο Κυριάκος, δεν βρίσκει κάποιον, η μπάλα πίσω και μαζεύει ο Παναγιώτης. Με τα χέρια το Θανάση και ο Θανάσης τον Παναγιώτη. Κόβεται ο αντίπαλος από τον Ζήση. Έχει την μπάλα ο Παναγιώτης. Σουτάρει καλό το σουτ. Το τέρμα είναι εκεί για να πει άλλη μια φορά όχι. Ο Ζήσης στον Κυριάκο. Κυριάκος προσπαθεί να βρει κάποιον, δεν βρίσκει κάποιον. Μπάλα για τους pass the pass, πλάγιο. Ψηλή. Out. Άγγελε, κάνει προθέρμανση ρε. Κάνει προθέρμανση, θα μπει σε λίγο. Ο Θανάσης. Βρίσκει τον Παναγιώτη, στο Ζήση πίσω. Ήρεμα στο Θανάση. Κάνει λάθος και τη βγάζει έξω, πλάγιο για τους αντιπάλους, για τους όριμους. Κάνει το λάθος, ο Κυριάκος μόνος του, σουτάρει και γκολ, 2-2. Ατομική ενέργεια του Κυριάκου. Μπράβο ρε Μπίλη. Ο Άγγελος πιέζει, ο Σάκης. Ο Άγγελος στο κουνάκι. Τίποτα. Παίζει. Είναι ο Θανάσης πίσω. Στον Παναγιώτη, στο Θανάση πάλι. Ο Θανάσης ψάχνει παίκτη. Γεμίζει για τον Σάκη, τον βρίσκει. Πολύ καλή παλιά. Και φάουλ. Έχουμε φάουλ στο τερματοφύλακα. Συνεχίζουμε μετά από έναν τραυματισμό. Πιέζει ο Κυριάκος εκεί. Κλείνονται οι όριμοι. Πάει να κόψει ο Παναγιώτης, δεν τα καταφέρνει. Κοντράρει μπάλα έξω. Για τους όριμους. Έλα πιο πίσω αγάπη μου. Ζωή. Είναι κόρνερ. Κόρνερ για τους όριμους. Τίποτα έξω. Έξω η μπάλα. Πλάγιο. Θα εκτελέσει ο Παναγιώτης. Ζωή. Αυτό δεν σου είπα και πριν. Ψηλή. Πλάγιο τους πας δε πας. Άντε, πότε θα το βάλουμε. Εκτελεί ο Παναγιώτης.
Ψηλή μπροστά. Ο Ζης δίνει μάχη εκεί πέρα. Με 2 δεν τα καταφέρνει και διώχνει ο Παναγιώτης σουτ. Έξω. Πολύ καλή επέμβαση από τον Παναγιώτη και από το Ζήση πιο πριν. Ο Θάνος ψάχνει παίκτη. Πάει να δώσει μπροστά, γίνεται το λάθος. Καθαρίζει ο Παναγιώτης με τα χέρια. Στον Κυριάκο. Ο Κυριάκος τρέχει. Δεν προλαβαίνει. Και μπάλα στο κέντρο. Κόντρα με το Θανάση, όχι. Κόβει ο Παναγιώτης. Πλάγιο. Ο Παναγιώτης έχει την μπάλα. Δεν είναι καλή πάσα. Πλάγιο για τους όριμους. Πίσω στο τέρμα. Ξανά στον αμυντικό. Γεμίζει. Βρίσκει το παίκτη του. Είναι ο Ζήσης εκεί να διώξει. Πλάγιο. Διώχνει ο Σάκης πλάγιο. Από κόντρα για μας. Παναγιώτης. Ψάχνει τον Κυριάκο εκεί. Ναι. Πλάγιο. Κόβεται ο Κυριάκος και πλάγιο για μας. Κυριάκος έχει την μπάλα. Βρίσκει τον Παναγιώτη. Δεν προλαβαίνει να γυρίσει. Σουτ. Και λίγο έξω. Μπήκε. Όχι. Είναι ο Σάιξ εκεί, κάνει το φάουλ. Δεν επιτρέπω το τάκλ. Έδιωξε ο Ζήσης. Πλάγιο τους όριμους. Εκτελεί. Είναι ο Άγγελος εκεί. Δίνει την πάση στον Θανάση. Ο Θανάσης στον Παναγιώτη. Ο Παναγιώτης μόνος του σουτάρει. Και διώχνει το ρεύμα. Άλλη μια ευκαιρία για γκολ. Πάμε κόρνερ. Κόρνερ για τους πας δε πας. Παναγιώτης Άγγελος. Κυριάκος. Είναι ο Ζήσης εκεί. Είναι ο Ζήσης εκεί. Παναγιώτης στον Άγγελο. Δεν προλαβαίνει. Είναι ο Ζήσης και να ξανακόψει. Και ο Θανάσης. Κάνει τις τρίπλες, τους περνάει όλους. Και σούτα από το Θανάση. Καλό. Πολύ καλά. Είναι ο Σάκης εδώ. 2-2 το σκορ, ξεκινάει και το δεύτερο ημίχρονο. Ο Ζήσης, ο Σάκη. Ο Σάκης πάει να βρει το Θανάση, δεν το βρίσκει. Και διώχνει. Γιατί λέξαμε τέρματα. Πάμε σε λίγο. Πλάγιο για μας, ο Ζήσης θα εκτελέσει. Δεν βρίσκει κάποιον, κόβεται. Έξω, έξω η μπάλα. Ο Σάκης θα εκτελέσει. Στο Θανάση. Ο Θανάσης μετά από κόντρες. Ο Παναγιώτης είναι εκεί. Ο Θανάσης έχει την μπάλα. Η μαμά μας ρώτησε αν μπορούμε να πάρουμε κάτι με 1 ευρώ να πιούμε. Και γκολάρα από τον Κυριάκο.
3-2 μπροστά, η pass the pass μετά τον γκολ του Κυριάκου. Και πλάγιο για τους pass the pass. Θα εκτελέσει ο Ζήσης. Αλλάξαμε την μπάλα. Ο Θανάσης έχει την μπάλα, βρίσκει τον Παναγιώτη. Ανεβαίνει ο Παναγιώτης, σουτ, δοκάρι. Δεν το πρόλαβα. Δοκάρι και έξω. Είναι ο Θανάσης εκεί να κλέψει την μπάλα. Και βγάζει σέντρα για τον Κυριάκο. Αχ, δεν πρόλαβε. Καλή προσπάθεια. Out την μπάλα. Πάλι προσπαθούν από τα πλάγια. Από το τέρμα στο τέρμα πάλι. Ο Θανάσης έχει την μπάλα στον Κυριάκο. Ο Κυριάκος προσπαθεί μόνος του. Κάνει και την πάσα. Κόβεται όμως. Ο Θανάσης είναι εκεί. Κόβεται από τον αντίπαλο και η μπάλα είναι για μας. Πλάγιο. Θα εκτελέσει ο Παναγιώτης. Γεμίζει και τη μαζεύει το τέρμα. Και σώζει ο Παναγιώτης από τον γκολ. Διώχνει ο Άγγελος, ο Σάκης δεν προλαβαίνει. Έχει πάρει ρυθμού στο παιχνίδι. Και ο Παναγιώτης είναι εκεί και κόβει. Θυμίζω το σκορ είναι 3-2. Ψηλά η μπάλα. Κεφαλιά. Δεν είναι κανείς να καθαρίσει εκεί. Ευτυχώς. Φεύγει η μπάλα από την περιοχή. Νέα επίθεση. Shoot out. Αριστερά! Ο Θανάσης κάνει γέμισμα. Δεν είναι κανείς εκεί. Κόβει ο Παναγιώτης. Ξανά ο Παναγιώτης. Έχει ο Άγγελος την μπάλα. Όχι, δεν προλαβαίνει. Η μπάλα για τους όριμους, πλάγιο. Πιέζει ο Σάκης. Είναι ο Θανάσης εκεί. Προσπαθεί να βρει το Σάκη, αλλά όχι. Κόβεται. Και ξανακλέβει ο Θανάσης. Την παίρνει ο Σάκης. Παραπάτησε. Είναι ο Θανάσης εκεί. Όχι. Κόρνερ για τους pass the pass. Κόρνερ από τον Κυριάκο. Ο Θανάσης έξω. Ανεβαίνει και ο Σάκης να πιέσει. Και πλάγι για τους όριμους. Παίζουν πάσες, κόβονται όμως. Κόβεται από το Σάκη η πάσα. Πλάγιο τους όριμους. Ψηλά. Δεν βρίσκει κανένα πλάγιο. Από την άλλη μεριά για τους pass the pass.
Μπιλ, κάνε προθέρμανση, να είσαι ζεστός. Ο Θανάσης στον Κυριάκο. Κυριάκος δίνει την πάσα στο Σάκη. Ο Σάκης, όχι. Κόρνερ για τους παζεπάς. Όχι, out. Ήταν κακό το σουτ του Σάκη. Δεν τη βρήκε καλά την μπαλά. Τώρα οι όριμοι ανεβαίνουνε. Όριμοι το πλάγιο. Πίσω. Παναγιώτης κλέβει. Κόβεται όμως. Και τώρα η όριμη κάνει το σουτ. Και το πιάνει ο Παναγιώτης. Καθαρίζει το τέρμα. Βρίσκει το Σάκη. Ο Σάκης στον Άγγελο. Ο Άγγελος στον Κυριάκο. Σουτ. Ο Σάκης από κοντά δεν τα καταφέρνει. Διώχνει το τερματοφύλακας και είναι κόρνερ. Κυριάκος. Και πλάγιο απέναντι. Ανεβαίνει η όριμη. Κόβεται από το Σάκη. Όχι, από το Θανάση. Είναι και ο Ζήσερ και βοηθάει. Ο Κυριάκος. Μετά από κόντρες. Οι όριμοι έχουν την μπάλα. Ο Παναγιώτης. Σουτάρει. Ξανά επεμβαίνει το τερματοφύλακας και κόβεται. Ένα σούτ από το Σάκη. Με κόντρα. Όχι, είναι out. Πιέζει ο Άγγελος τώρα. Είναι ο Θανάσης εκεί. Παναγιώτης. Το ζητάει και είναι φάουλ. Τον πάτησε ο αντίπαλος. Και φάουλ για τους pass the pass. Κυριακός. Μόνος του. Αργεί το σουτ. Πάνω στα κορμιά. Ξανά το σουτ. Τη πιάνει το τέρμα. Τη μαζεύει το τέρμα. Τα έχει πιάσει όλα σήμερα. Και η μπάλα για τους pass the pass. Παναγιώτης, 3-2 νικάμε. Θανάσης, Παναγιώτης πάλι. Προσπαθεί να βρει το Θανάση πάλι. Είναι ο Ζήσης εκεί, στο Θανάση. Ο Θανάσης προσπαθεί να βρει κάποιον μέσα, δεν βρίσκει κάποιον. Και τώρα οι όριμοι κάνουν την επίθεση. Πιέζεται όμως από το Θανάση και χάνει την μπάλα. Ο Θανάσης τώρα με την μπάλα δίνει στον Κυριάκο. Κυριάκος καταφέρνει και βγάζει και την πάσα. Σουτάρει ο Παναγιώτης και τελευταία στιγμή προλαβαίνει το τερματοφύλακας. Ο Άγγελος. Παναγιώτης. Ο Άγγελος πάλι. Διώχνει γιατί πάλι. Σούτ από το Θανάση. Στα περιστέρια. Ένα τελείωμα δεν βγήκε, ρε φίλε. Στο τσάγκρε, στο τσάγκ. Είμαστε 3-2. 3-2 νικάμε. Και τώρα οι αντίπαλοι επιτίθονται πάλι. Μόνο στο εκεί. Κακή πάσα και τη γλιτώσαμε πάλι. Εκτελεί ο Βασίλης. Ο Θανάσης έχει την μπάλα. Ψάχνει παίκτη. Προσπαθεί να βρει τον Παναγιώτη. Όχι. Ανεβαίνε η όριμη. Και κόβεται από το Θανάση. Είναι και ο Ζήσης εκεί να κόψει. Και ο Θανάσης στον Άγγελο. Ο Άγγελος στον Κυριάκο. Ξανά. Αυτό είναι πλεονέκτημα. Και φάουλ για τους pass the pass. Και τώρα φάουλ για τους pass the pass. Θα εκτελέσει ο Κυριάκος απευθείας. Όχι. Πίσω η μπάλα. Στο τείχος και πλάγιο για τους pass the pass. Έχει ο Άγγελος την μπάλα. Κόβεται, είναι ο Βασίλης εκεί να δώσει την πάση στο Θανάση. Ο Θανάσης.
Έπιασε συζήτηση ο Θανάσης. Και τώρα το 3-3 από τους όριμους. Ρέφερι. Ρεφ. Ρεφ. Πόσο θέλει. 11. Ένα 2 λεπτά θα μπορώ να βγει ο Άντελ. Να είσαι ζεστός μόνο. 3-3 ισοπαλία. Ο Βασίλης ξανά στον Κυριάκο. Πάει να βρει τον Άγγελο με τα κουνάκι, δεν το βρίσκει. Ο Βασίλης. Πλάγιο για μας. Σε 2 λεπτά. Ο Παναγιώτης θα εκτελέσει. Θα βρει τον Κυριάκο με το 1-2 με τον Παναγιώτη. Ήταν δυνατή, δεν την πρόλαβε ο Άγγελος. Έχει κόλλημα μαζί μου. Έχει ψύχωση. Και τώρα πλάγιο για τους πας δε πας. Παναγιώτης στο Θανάση. Ο Θανάσης βρίσκει τον Βασίλη. Ο Βασίλης με τα κουνάκια όμορφα στον Άγγελο. Ξανά πίσω στο Βασίλη. Κόβεται από τους όριμους. Μετά από κόντρες καταλήγει μπάλα στον Κυριάκο. Κυριάκος σουτάρει. Η μπάλα για τους πας δε πας. Κυριάκος, Θανάσης. Έξω η μπάλα. Ο Κυριάκος έχει την μπάλα. Ο Βασίλης προσπαθεί να βρει τον Κυριάκο, δεν το βρίσκει. Πίσω η μπάλα στο τέρμα. Γεμίζει μπροστά. Είναι και ο Ζήσης όμως και δεν την αφήνει. Άγγελε. Ο Βασίλης και ο Ζήσης καθαρίζουν μαζί. Ο Κυριάκος. Μπράβο. Έγινε ένα μπέρδεμα για αλλαγή τώρα. Μπήκε ο Άγγελος, μπήκε ο Σάκης ξανά. Ο Κυριάκος, όχι. Έξω η μπάλα. Άγγελε, να κάτσεις. Έλα, κάτσε τώρα. Σίγουρα. Ναι, ρε. Έχει κι άλλη καλή. Κάτσε. Ο Θανάσης κάτω από τα πόδια τον περνάει και βρίσκει τον Παναγιώτη. Ο Παναγιώτης προσπαθεί να βρει τον Κυριάκο, κόβεται όμως. Πιέζουν τώρα οι αντίπαλοι όριμοι. 4-3. 4-3 χάνουμε. Ναι. 10 λεπτά μείνανε. 10 λεπτά. Κάνει για ένα. Ο Κυριάκος. Και πιέζουν οι αντίπαλοι. Είναι ο Ζήσης εκεί πέρα, καθαρίζει. Ξανά οι αντίπαλοι την μπάλα. Με τα κουνάκια βρίσκει τον αντίπαλο. Μπράβο ο Σάκης. Διώχνει ο Σάκης. Πάλι. Μετά από ένα κακό σουτ, out την μπάλα. Ο Σάκης βρίσκει το Θανάση. Κυριάκος τώρα. Λίγο. Στον πρώτο αγώνα μου είχε φύγει. Κυριάκος πάλι με την μπάλα, μετά από κόντρες. Ψηλά η μπάλα. Φάουλ για τους πας δε πας. Μετά από έντονη διαμαρτυρία του Θανάση. Θα το εκτελέσει ο ίδιος. Βρίσκει τον Παναγιώτη με πάσα. Παναγιώτη στον Κυριάκο. Κόβεται. Ο Θανάσης έχει την μπάλα. Με τρίπλες κόβεται όμως. Και τι ξανακερδίζει. Ποιος την ξανακερδίσει? Ο Θανάσης. Η μπάλα για τους πας δε πας. Βρίσκει τον Κυριακό. Πλάγι για τους πας δε πας. Δίνει πάσα στο Παναγιώτη.
Δεν την ακούμπησε. Δικιά μου είναι αυτή. Γιάννης. Οι όριμοι έχουν την μπάλα, κάνουν το πλάγιο. Πιέζει ο Σάκης. Είναι ο Θανάσης εκεί, κλέβει. Προσπαθεί μόνος του. Πλάγιο. Πλάγιο της Παζεπάς. Ο Κυριάκος. Παναγιώτη, σουτ. Το πιάσε το τερμά. Έξω η μπάλα για τους Παζεπάς. Θα εκτελέσει ο Ζήσης. Ο Ζήσης του Παναγιώτη. Ο Παναγιώτης κάνει την τρίπλα. Κόβεται. Ο Ζήσης τη βγάζει και είναι πλάγιο για τους όριμους. Κόβει ο Βασίλης. Ξανακερδίζουν οι όριμοι. Πάσα. Έξω το σουτ. Παναγιώτης. Ο Θανάσης στον Κυριάκο. Κόβεται. Ο Θανάσης έχει την μπάλα. Σουτάρει από μακριά. Πάνω στα πόδια των αντιπάλων. Έξω η μπάλα. Πλάγια τους Παζεπάς. Πάσα στο Θανάση. Ο Θανάσης έχει την μπάλα. Μετά από κόντρες. Οι όριμοι έχουν την μπάλα. Και μετά από λάθος γέμισμα, η μπάλα είναι για τους Παζεπάς. Ο Σάκης στον Παναγιώτη. Ο Παναγιώτης διώχνει. Κυριάκος. Και τώρα πλάγει για τους Παζεπάς. Ο Βασίλης θα το εκτελέσει. Βρίσκει το Θανάση. Ο Θανάσης στο Σάκη. Ο Σάκης. Σουτ. Καλό. Λίγο πιο πάνω. 4-3. Οι όριμοι τώρα ανεβαίνουν. Out. Out για τους Παζεπάς. Ο Θανάσης. Στον Κυριάκο. Ο Κυριάκος προσπαθεί να βρει το Ζήση. Κόρνερ. Κόρνερ το οποίο θα το εκτελέσει ο Παναγιώτης. Δεν είναι κανένας εκεί. Και τώρα κινδυνεύει. Αστοχή ο αντίπαλος. Και το 4-3 παραμένει. Παναγιώτης δίνει στον Κυριάκο. Ο Κυριάκος βρίσκει τον Παναγιώτη όμορφα. Κόβει τον Παναγιώτη και πλάγει για τους Παζεπάς. Ο Σάκης, Τακουνάκη στον Παναγιώτη και 4-4 από τον Παναγιώτη. Πολύ όμορφη assist από τον Σάκη και εκτέλεση από τον Παναγιώτη. Λίγο πριν τη λήξη σοφαρίζει. 1,5 λεπτό πριν τη λήξη. Οι όριμοι κάνουν τη σέντρα. Και μετά από κεφαλιά έξω. Ο Θανάσης βρίσκει τον Παναγιώτη. Ο Παναγιώτης τον περνάει. Κάνει το σουτ. Κόρνερ η μπάλα. Άλλη μια ευκαιρία. Άλλη μια ευκαιρία. Κόρνερ από τον Παναγιώτη. Έδωσε την πάση στο Ζήση, δεν τη βρήκε. Ξανά ο Παναγιώτης. Πάση στον Κυριάκο. Ο Κυριάκος στάρει. Κόρνερ από την άλλη μεριά. Κι άλλο! Ναι. Ξανά ο Παναγιώτης. Προσπαθούν να κάνουν την υπέρβαση. Ο Κυριάκος.
Ο Κυριάκος δίνει στο Ζήση, ο Ζήσης δεν μπορεί. Μπράβο. Αλλά δεν τη χάνει την μπάλα. Πλάγει ο Τσόριμους. Βρίσκει το συμπέκτη του, αλλά πάει έξω η μπάλα. Εντάξει, το ίδιο είναι. Ο Θανάσης, ο Κυριάκο. Ο Κυριάκος βρίσκει το Βασίλη, ξανά ο Κυριάκος, σουτ πάνω στο σώμα του αντιπάλου. Πίσω στο τέρμα, γεμίζει μπροστά. Οι όριμοι έχουν την μπάλα. Και σουτ και την προλαβαίνει ο Παναγιώτης. Δεν διώχνει καλά ο Ζήσης. Προσπαθεί. Έξω. Λευκή ισοπαλία. Μπράβο στα παιδιά.